Γεια σας φίλοι μου, πολλοί επαγγελματίες ερευνητές μας ζήτησαν να κάνουμε ένα σύντομο βιντεάκι για να δείξουμε τις διαφορές, τις νέες ενδείξεις που έχει το μοντέλο Lorentz Z2, το ανανεωμένο version 2025. Αυτό είναι το μηχάνημα, εδώ είναι η κεντρική μονάδα. Θα την ξεκινήσουμε και παρατηρούμε αμέσως πως εδώ με αυτές τις τελίτσες υπάρχει ένας νέος δείκτης. Αυτός ο δείκτης θα είναι χρήσιμος με μια μελλοντική γενιά ποινίων, τα οποία ονομάζονται differential. Αυτά πρόκειται να παρουσιαστούν μελλοντικά από τη Lorentz και αυτά τα ποινία δεν θα είναι συμβατά με την παλαιότερη έκδοση του Z2. Μόνο με την καινούργια έκδοση θα είναι συμβατά. Επιπλέον, εδώ έχουμε μία άλλη ένδειξη για την αναγνώριση του μετάλλου. Είναι το σύμβολο συν και πλην. Θα σας εξηγήσω τι είναι αυτό. Σε έναν ανιχνευτή μετάλλων, όταν έχουμε έναν πάρα πολύ βαθύ στόχο, θα έχουμε ηχητική ένδειξη. Όμως, αν το αντικείμενο είναι θαμμένο πάρα πολύ βαθιά, δεν θα έχουμε την αναγνώριση του αριθμού του μετάλλου. Αυτό ισχύει για όλους τους ανιχνευτές και για τα παλιότερα Lorentz. Όμως, στο νέο μοντέλο, όταν ο στόχος είναι πάρα πολύ βαθιά, ναι μεν δεν θα έχουμε αναγνώριση με αριθμό, όμως θα έχουμε το πρόσημο συν και πλην. Και είναι πολύ σημαντικό για τους βαθιούς στόχους, για να αναγνωρίσουμε ποια είναι η ταυτότητά τους. Λοιπόν, εάν το αντικείμενο είναι κάτι μικρό ευγενές, στην οθόνη του ανιχνευτή θα πάρουμε το σύμβολο πλην, αν είναι πολύ βαθύ. Και θα πάρουμε φυσικά και τον αριθμό, αν είναι πιο επιφανειακό. Ένα μικρό αντικείμενο ευγενές μεταλλό θα μας δώσει την ένδειξη πλην. Το βλέπετε? Αυτό εδώ είναι. Ένα μεγαλύτερο αντικείμενο, για παράδειγμα, ένα νόμισμα κανονικού μεγέθους, μεγαλύτερα ευγενή και μη ευγενή αντικείμενα, όπως για παράδειγμα αυτό εδώ το νόμισμα, ένα χάλκινο φλασκί, όγκοι δηλαδή από νόμισμα και πάνω, είτε είναι ευγενές είτε μη ευγενές, θα μας δείξουν το πρόσημο συν. Δείτε το στο νόμισμα. Και τα μεγαλύτερα μεγέθη και αυτά θα δείξουν συν. Ένα κυβότιο για παράδειγμα. Δείτε το. Συν. Και αυτή η πολύ βαθιά αναγνώριση, η οποία πάει πιο βαθιά από τους αριθμούς, τα σιδερένια αντικείμενα τα οποία είναι επί μήκη, σιδερένιες ας πούμε μπάρες, καρφιά, θα τα δείξει με μια εναλλαγή στο πρόσημο. Συν, πλην, συν. Δείτε τι θα κάνει εδώ στο καρφί. Συν, πλην, συν. Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος να πάμε βαθύτερα, να αναγνωρίσουμε στόχους πολύ πιο βαθιά σε σχέση με τη δύναμη την οποία έχουν τα νούμερα. Όμως έχουμε και κάποιες άλλες βελτιώσεις. Υπάρχει ένας μετρητής για το μέγεθος του ποινίου. Εδώ μας αναγνωρίζει 3 μεγέθη ποινίων. Το μεγάλο ποινίο, το μικρό ποινίο και το ποινίο double D, με αριθμό δίπλα του. Επίσης, έχουμε και τη δυνατότητα να αυξήσουμε τον ενισχυτή σήματος, τον ενισχυτή του παλμού. Εδώ είναι η επιλογή. Αν την αφήσουμε στο 0, έχουμε το βάθος που είχαμε στο προηγούμενο μοντέλο. Αν το πάμε στο 1, παράγει δυνατότερο σήμα, καταναλώνει περισσότερο την μπαταρία και θα πάει και λίγο βαθύτερα. Λοιπόν, φίλοι μου, αυτές τις αλλαγές δεν μπορείτε να τις κερδίσετε στο προηγούμενο μοντέλο κάνοντας αναβάθμιση. Δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Οι αλλαγές υπάρχουν μόνο στη νέα έκδοση του 2025. Ευχαριστώ που μείνατε μαζί μας. Γεια σας.